Πολύ καλησπέρα σας από την παιδική δισκοτέκ Disco στην Καλιθέα, Ναβαρίνου 6. Πολλοί γονείς με ρωτάνε, Παύλο, εκτός από τα παιδικά πάρτι που μπορούμε να κάνουμε μέσα στο χώρο σου στην δίσκο από 4 χρονών μέχρι Δευτέρα Γυμνασίου, να θυμίσω για τους καινούργους που δεν μας ξέρουν, πού αλλού μπορούμε να έχουμε την Disco Ball, σε ποια άλλη εκδήλωση? Η Disco Ball λοιπόν μπορεί να έρθει παντού. Μπορεί να έρθει σε πιλωτή, σε ταράτσα, σε αυλή, σε μικρό δωμάτιο για να οργανώσει το παιδικό πάρτι ένας ψυχαγωγός που θα οργανώσει διάφορα παιχνίδια ανάλογα την ηλικία σας. Μπορεί να έρθει ένας από τους καλύτερους μας DJ με φώτα και ήχο και να κάνει ένα φανταστικό disco party στο χώρο σας. Μπορούμε να καλύψουμε σχολικές εκδηλώσεις. Χριστούγεννα, απόκριες, καλοκαιρινές τώρα που κλείνουν τα σχολεία. Μπορούμε να καλύψουμε και ταχυδακτηλουργούς, face painting, μπαλονοκατασκευές, αλλά και το Mass Machine, μία εστονική πατέντα που έχουμε στην Disco Ball αποκλειστικά για την Ελλάδα, όπου τα παιδιά μπορούν να παίξουν και να δημιουργήσουν μουσική μόνα τους. Μπορούμε να κάνουμε μαλλί της γριάς. Μπορούμε όμως να παραδώσουμε και νύφη με διπλό ποδήλατο. Ή μπορεί το ποδήλατο το διπλό να στολιστεί σε κάποια βάφτιση, σε κάποιο γάμο. Έχουμε επίσης 53 διαφορετικές μασκότ, στολές. Μπορεί να είναι εγγένεια καταστήματος, μπορεί να είναι παράδοση δώρου, μπορεί να είναι γενέθλια, μπορεί να είναι εγγένεια καταστήματος, μπορεί να είναι τα πάντα. Η Disco Ball σίγουρα κάτι έχει να προτείνει και για τη δικιά σας παιδική εκδήλωση. discoball.gr, το τηλέφωνο μας 210-94-345, σε όλα τα social μας βρίσκεται Disco Ball και σας περιμένουμε, γιατί μαζί με την Disco Ball όλοι γινόμαστε παιδιά και όλα μπορούν να γίνουν πραγματικότητα.